Κυρίες και κύριοι, πρώτη πιθανή στόχη επίθεσης για αντίπεινα υποστηρικτών της Χαμάς στη μαύρη λίστα της Ελλάδας είναι η Βουλή των Ελλήνων και το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος. Συνολικά 150 πιθανοί στόχοι βρίσκονται καταγεγραμμένοι σε αυτή τη λίστα για την Ελλάδα. Και στην Κύπρο ήδη ξεκίνησαν επιθέσεις, αν και δεν πήρε ξεκάθαρη θέση υπέρ του Ισραήλ ο κ. Χριστοδουλίδης, ο πρόεδρος της Κύπρου όπως εμείς. Ο πρωθυπουργός μας προσπάθησε να εξισορροπήσει κάπως τα πράγματα στη Σύνοδο Ηγετών που πραγματοποιήθηκε στο Κάιρο και θα του το έδινα εντελώς ότι προσπάθησε να μιλήσει με σοφία και διπλωματικά. Εάν αναφερόταν έστω στην εγκληματική επίθεση στην Ελληνοορθόδοξη Εκκλησία του Αγίου Πορφυρίου στη Γάζα και αν τόνιζε περαιτέρω ότι οποιαδήποτε άλλη τέτοια ενέργεια πιθανότατα θα συνιστούσε εχθρική ενέργεια κατά της ίδιας της Ελλάδος. Να διεκδικήσει την προστασία έστω του λαού του, βρε αδερφέ. Έλεος υποτίθεται ότι είχε κάνει συμφωνίες γι' αυτό. Άσε που δεν έθιξε καθόλου επίσης τη σύνδεση της Τουρκίας με τη Χαμάς. Και για να το ολοκληρώσει, δήλωσε on camera την πλήρη και συνεχή υποστήριξη της Ελλάδας στο Ισραήλ όταν επισκέφθηκε τον κύριο Νετανιάχου. Έτσι, ως πειθαρχημένο παιδάκι, παρέδωσε άμεσα στους Αμερικανούς άλλη μια αεροπορική μας βάση που ζητήθηκε, την 112 στην Ελευσίνα, μάλιστα χωρίς κανένα όφελος για την Ελλάδα, αφού ακόμη και την μπογιά που αφήνει μικρότερο ίχονος στα F-16 που τους ζητήσαμε, οι Αμερικανοί αρνήθηκαν να μας τη δώσουν. Φανταστείτε. Αναρωτιέται κανείς πώς μπορεί να συνδυάζεται η απόλυτη πειθαρχία στο δυτικό κόσμο με την παραχώρηση κυριαρχικών μας δικαιωμάτων προς την Τουρκία, η οποία όλο και περισσότερο ζητάει να πετσοκόβουμε από εμάς και στην συνέχεια, αφού θα την κάνουμε ισχυρή, θα μπορεί να απειλεί και θα οδηγείται ξεκάθαρα σε μια αντιδυτική πορεία όπως έχει ήδη αρχίσει να κάνει. Πείτε μου στα σχόλια αν βγάζετε νόημα, εάν βλέπετε να υπάρχει ένα σχέδιο πραγματικά στην εξωτερική πολιτική που ακολουθεί η Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Για να καταλάβετε, ο Μπαχτσελή, στην ουσία ο συγκυβερνήτης της Τουρκίας, δήλωσε πως θα πρέπει να παρέμβουν στρατιωτικά στην περιοχή της Γάζας, εάν δεν καταλήξουν άμεσα Παλαιστίνη και Ισραήλ σε εκεχηρία. Και έπειτα, Τούρκος αναλυτής επικαλέστηκε την κατάκτηση της Παλαιστίνης το 1516 με 1916, όπου ζούσαν πριν Μαμελούγκοι, Τούρκοι δηλαδή, από τους Οθωμανούς Τούρκους, για να καταλήξει ότι σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο πρόκειται για τουρκικό έδαφος. Αυτά τολμάει, με θράσος θα λέγαμε, να δηλώνει ο μέγας καταπατητής εδαφών, ενώ μας κουνάει το δάχτυλο για τα κατεχόμενα της Γάζας, χωρίς φυσικά να θίγει αντίστοιχα τα κατεχόμενα της Κύπρου, η Τουρκία, και μάλιστα σε κανάλι υψηλής ακροαματικότητας. Τώρα, ΗΠΑ, Ρωσία και Κίνα στέλνουν πολεμικά πλοία στη Μέση Ανατολή, γιατί ο λύκος στην Αναμπουμπούλα χαίρεται. Πέρα από τον φαύλο κύκλο που ανακυκλώνεται οικονομικά με τη συντήρηση ενός πολέμου, όλοι τώρα προσπαθούν να εκμεταλλευτούν την κατάσταση, να εμπλακούν και να αποκτήσουν ρόλο διαμεσολαβητή. Και αν τελικά συσπηρωθεί πανισλαμική κίνηση εναντίον του Ισραήλ, μόνο η Κίνα θα μπορέσει να έχει έναν ρόλο πυρόσβεσης στην περιοχή. Αυτό θα της δώσει τρομακτικό γεωπολιτικό προβάδισμα, το οποίο θα είναι σαφώς ενάντια στα δυτικά συμφέροντα, σύμφωνα με τον καθηγητή κύριο Κωνσταντίνο Γρήβα. Υπάρχει ο κίνδυνος να προκύψει ένα πανισλαμικό μέτωπο που θα λειτουργεί με όρους θρησκευτικού πολέμου, με όρους τζιχάντ. Και αυτό θα είναι κάτι το πρωτοφανές και φυσικά δεν θα περιοριστεί στο εναντίον του Ισραήλ. Είναι δεδομένο ότι οι μουσουλμανικές μειονότητες που έχουν έτσι πακτώσει την παρουσία τους, έχουν παγιώσει την παρουσία τους στην Ευρώπη, μεγάλο τους κομμάτι θα περάσει σε πολύ ακραίες ενέργειες, οπότε είναι πολύ πιθανόν να ζήσουμε μέσα σε ευρωπαϊκές κοινωνίες ένα είδος εμφυλίου πολέμου χαμηλής έντασης. Εντάξει, εσωτερικού πολέμου, αφήστε το εμφυλίου γιατί δεν είναι ο ίδιος λαός. Λοιπόν, οπότε υπάρχει πολύ μεγάλος κίνδυνος και για την Ευρώπη και για την Ελλάδα. Λοιπόν, το Ισραήλ ναι μεν απαντά και θα απαντήσει, πλην όμως πρέπει να βάλουμε και λίγο. Εντάξει, ήταν ένα συντριπτικό πλήγμα, αλλά ήταν κυρίως συντριπτικό σε επίπεδο συμβολισμών. Δηλαδή, το Ισραήλ δεν απειλήθηκε η ύπαρξή του και δεν μπορεί να απειληθεί η ύπαρξή του από τέτοιες απειλές ή από οποιαδήποτε άλλη συμβατική στρατιωτική απειλή, όπως έγινε το 1973 με τον πόλεμο του Γιόμ Κιπούρ, που πέστηκε εκεί στρατηγικό ευνηδιασμό. Εκεί πράγματι το Ισραήλ προς στιγμήν φάνηκε ότι κινδυνεύει η ίδια του ύπαρξη και γι' αυτό τοποθετήθηκε και στο τραπέζι πυρηνική επιλογή του Σαμψόν. Σήμερα δεν διατρέχει τέτοιο κίνδυνο. Εντάξει. Ο μεγάλος του κίνδυνος είναι όλο αυτό που έγινε να είναι μια καλωστημένη παγίδα από πλευράς της Χαμάς και άλλων δυνάμεων, πιθανώς του Ιράν, πιθανώς της Τουρκίας, πιθανότερα της Τουρκίας ή άλλων, με προοπτική να συρθεί το Ισραήλ σε μια υπεραντίδραση, αυτό να προκαλέσει μια συσπήρωση του μουσουλμανικού κόσμου, έτσι ώστε δυνάμεις ακραία φιλόδοξες, όπως είναι η ερντογανική Τουρκία, να επιδιώξει να βρει ένα ηγετικό ρόλο σε αυτή την πανισλαμική συσπήρωση που θα γίνει εναντίον του Ισραήλ. Έλληνες, ας ταπεινωθούμε μπροστά στο Θεό και ας αναγνωρίσουμε τα χάλια μας. Ότι όλοι φταίμε που δεν ξέρουμε τι μας γίνεται. Και πάνω απ' όλα, ας ζητήσουμε το έλεος Του
χώρα μας και ας είμαστε έτοιμοι για όλα. Επειδή ο Θεός σε αγαπάει τόσο πολύ που θα επιτρέψει οτιδήποτε για να σε φέρει στα γόνατά σου, ώστε να μην χάσεις τη σωτηρία της ψυχής σου πάνω απ' όλα. Είμαι η Μαρία Δασκαλάκη και περιμένω τις απόψεις σου και τα σχόλιά σου. Κάνε εγγραφή για να έχουμε φωνή. Ευχαριστώ.